Έλα, τελείωνε, τελείωνε. Όταν σε είπα πάτε, ωραία, βρέχουμε. Θες τίποτα σκύλο? Ένα 20, έλα, αργείς. Άντε. Ένα 20. Έλα, αφεντικό. Κάνει να βγάλε. Πώς χαίρεται ο μόνος. Άρε, Κώστη. Ωραία, γλύψιμο. Είδες μαλάκα πώς χαίρεται ο μόνος. Τέτοιο γλύψιμο πρώτη φορά κάνεις, ρε. Πώς χαίρεται. Ωραία, μουσια μαγεία να μέρα. Έλα. Του Έντι έγινε σήμερα. Του Έντι. Μια εβδομάδα του σπίου γινόταν, τώρα του έγινε μια φορά σιγάρι. Έτσι δεν είναι, κύριε Αλέξη? Μια εβδομάδα του σπίου ήταν, τώρα μια μέρα πήγα το Θεό, δεν είπαμε? Εσύ ο Θεός δηλαδή. Όχι, αλλά το λέω λόγο τώρα, μια μέρα σε μένα, 6 μέρες δικιά σου. Ένας διάολος με πόδια εσύ, αλλά δεν είπαμε. Πολλά. Τέλος πάντων, δυο πράγματα κοντά εκεί. Ναι.